Ελευθερία. The way of life can be free and beautiful. Ισότητα. We don't want to hate and despise one another. Αλληλεγγύη. Όπα Ζίκα. Ανακαλύψαμε ότι ο ιός Ζίκα είναι επίσης σεξουαλικά μεταδιδόμενος και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας διακήρυξε ότι βρισκόμαστε σε παγκόσμια κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Εν τω μεταξύ, πολιτικοί φύλου αρσενικού στις χώρες της Λατινικής Αμερικής ζητούν από τις γυναίκες να λάβουν τα απαραίτητα μέτρα για πρόληψη εγκυμοσύνης για τα επόμενα 2 χρόνια. Έτσι, οι γυναίκες είναι τώρα αποκλειστικά υπεύθυνες για την πρόληψη των κινδύνων μικροκεφαλείας και άλλα προβλήματα υγείας στα παιδιά, ενώ στερούνται την πρόσβαση σε υπηρεσίες αντισύλληψης και διακοπής εγκυμοσύνης. Καμία λέξη σε σχέση με τους κινδύνους που τίθενται από την εκτεταμένη ανδρική σεξουαλική βία κατά των γυναικών. Μήπως ζητήσαμε από τους άνδρες να είναι εγκρατείς για 2 χρόνια? Όταν 1 στις 3 γυναίκες θα πέσουν θύμα βιασμού σε κάποια φάση στη ζωή τους, διακηρύξαμε την ανδρική βία κατά των γυναικών ως παγκόσμια κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Διακηρύξαμε την άρνηση της πλήρους σεξουαλικής και αναπαραγωγικής υγείας ως απλά μια έκτακτη ανάγκη για την δημόσια υγεία, χωρίς να σκεφτούμε βέβαια τις ολέθριες συνέπειες από μια τέτοια στάση. Ελευθερία. Ισότητα. Αλληλεγγύη.